Γεια σας, τι κάνετε, Μιάννα, και σήμερα θα μιλήσουμε για τη βιταμίνη C. Θα μιλήσουμε για τη βιταμίνη C που έχει The Ordinary, έχει 8 προϊόντα μέσα με βιταμίνη C και λίγο για κάποια άλλα ακόμα που θέλω να αναφέρω. Γιατί η βιταμίνη C? Η βιταμίνη C έχει πάρα πολλά ωφέλη, προάγει την παραγωγή του κολαγόνου και προστατεύει τα κύτταρα του δέρματος από τις βλαβερές ελεύθερες ρίζες που προκαλούνται από την υπεριώδη ακτινοβολία. Επίσης αναστέλει και λίγο την παραγωγή της μελανίνης στο δέρμα, το οποίο το καθιστά πολύ καλό συστατικό για δέρματα που υποφέρουν από πανάδες ή δυσχρωμίες, γιατί δίνει μια πιο ομοιομορφία στον τόνο του δέρματος και δίνει μια λάμψη, γιατί στην ουσία ενισχύει αυτή την υγιή ανανέωση και αναγέννηση των κυττάρων. Πάμε να δούμε λίγο τι βιταμίνη C έχει The Ordinary. Έχει 8 προϊόντα όπως είπαμε, 4 από τα οποία είναι παράγωγα βιταμίνη C και 4 είναι καθαρή βιταμίνη C. Γιατί παράγωγα και ποια διαφορά λίγο μεταξύ των παραγόγων και της καθαρής βιταμίνης C? Προφανώς όταν μιλάμε για καθαρή βιταμίνη C είναι πολύ πιο δυνατή, πολύ πιο έντονη, ενώ τα παράγωγα είναι λιγότερο έντονα. Αυτό δεν θα έχει και πλεονεκτήματα και μειονεκτήματα. Το πλεονέκτημα είναι το ότι δεν θα υπάρχει τόσο αντίδραση στο δέρμα, γιατί για κάποιον αρχάριο το να βάλει κατευθείαν μια έντονη βιταμίνη C μπορεί να του προκαλέσει ερεθισμό, σίγουρα θα νιώσει το δέρμα λίγο να τσιμπάει, το λέει μάλιστα και The Ordinary σε ορισμένα από αυτά, ότι θα τσιμπάει λίγο το δέρμα, το οποίο το θεωρεί φυσιολογικό, αλλά δεν είναι για όλα τα δέρματα. Σε κάποια μπορεί να προκαλέσει πολύ πιο έντονο ερεθισμό και να πει stop, εγώ δεν αντέχω, θέλω κάτι πιο απαλό. Και ένα άλλο πλεονέκτημα που έχουν τα παράγωγα είναι το ότι είναι πιο σταθερά από το καθαρό ασκορβικό οξύ, τη βιταμίνη C δηλαδή. Γενικότερα το ασκορβικό οξύ σαν συστατικό είναι πάρα πολύ ευαίσθητο, είναι ευαίσθητο στον ήλιο, στον αέρα, στις εναλλαγές θερμοκρασίας, οπότε γι' αυτό και έχουν αναπτύξει διάφορα παράγωγα. Τώρα εδώ να κάνω μία παρένθεση μικρή και να πω ότι καλό θα ήταν και γενικότερα τα καλλιτικά μας, αλλά και ιδιαίτερα την βιταμίνη C να μην την κρατάμε στο μπάνιο. Στο μπάνιο υπάρχει υγρασία, υπάρχουν εναλλαγές θερμοκρασίας, οι οποίες θα καταστρέψουν τη βιταμίνη C στην ουσία ή θα την καταστρέψουν αμέσως ή σε γενικότερα δεν θα έχει τόσο μεγάλη διάρκεια ζωής όσο εάν την κρατούσαμε σε ένα πιο στεγνό μέρος, να μην το βλέπει σίγουρα ούτως ή άλλως ήλιος, όχι κοντά σε παράθυρο, σε ένα ντουλαπάκι θα έλεγα στην κρεβατοκάμαρά μας. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο ένα-ένα τα παράγωγα. Τα παράγωγα είναι, το πρώτο είναι το ascorbyl glucoside που έχει, το οποίο είναι water-based, το οποίο είναι πάρα πολύ ελαφρύ, είναι water-based, το οποίο σημαίνει ότι έχει βάση το νερό και μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε σαν πρώτο βήμα στην καθημερινή μας ρουτίνα. Μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε είτε πρωί είτε βράδυ και δεν τα συνδυάζουμε με νιασιναμίδι. Έχω μιλήσει για τους συνδυασμούς, αν θέλετε πηγαίνετε να δείτε εκείνο το βίντεο για τους συνδυασμούς γενικότερα. Δεν τα συνδυάζουμε με νιασιναμίδι και πεπτίδια σε γενικές γραμμές. Κάποια από αυτά μπορούμε να τα συνδυάσουμε με πεπτίδια, δηλαδή το ascorbyl glucoside και το ascorbyl tetraisopalmitate, τα δύο πρώτα που είναι τα παράγωγα. Αυτά δεν υπάρχει πρόβλημα να τα συνδυάσουμε με πεπτίδια, όλα τα υπόλοιπα όμως όχι. Το glucoside είναι water-based, είναι με βάση το νερό, είναι πάρα πολύ ελαφρύ serum, και το ascorbyl tetraisopalmitate, το οποίο είναι oil solution, είναι πιο πολύ λαδάκι. Είναι και τα δύο παράγωγα της βιταμίνης C, ανάλογα με το τι μας ταιριάζει και το τι μας βολεύει σαν υφή. Διαλέγουμε σε αυτά τα δύο. Το τρίτο που υπάρχει είναι το magnesium ascorbyl phosphate, το οποίο είναι emulsion, δηλαδή είναι κρέμα στην ουσία, το οποίο είναι το αγαπημένο μου, απλά δεν υπάρχει εδώ και πάρα πολύ καιρό, το έχουν όχι σε έλλειψη, απλά θεωρώ ότι μάλλον θέλουν να το κάνουν ένα reformulation, δηλαδή να βρουν μια καινούρια σύνθεση αυτή τη στιγμή και δεν υπάρχει, δεν μπορούμε να το χωράσουμε δυστυχώς. Το τελευταίο είναι το ethylated ascorbic acid, πάλι είναι παράγωγο. Αυτό είναι anhydrous solution, δηλαδή πάλι μοιάζει με λαδάκι, δεν είναι λαδάκι ακριβώς, αλλά μοιάζει με λαδάκι, πάλι είναι παράγωγο, ελαφρύ, μπορεί σε κάποιον να αρέσει. Τώρα πηγαίνουμε λίγο στο direct vitamin C, είναι κατευθείαν τα άμεσα το ασκορβικό οξύ στην ουσία. Έχουμε δύο, vitamin C 23% και 30%. Αυτά και τα δύο είναι suspensions, τα οποία τα χρησιμοποιούμε μετά από την ενυδατική. Και είναι έντονη βιταμίνη C, μπορεί δηλαδή να νιώσουμε ένα τσίπημα στο δέρμα, μπορεί να μας φανεί κάποιος ερεθισμός, ιδιαίτερα μα δεν έχουμε συνηθίσει κιόλας και βιταμίνη C. Τώρα, ένα από αυτά τα δύο είναι μέσα σε σιλικόνη, το οποίο το κάνει να μην απορροφάται τόσο πιο γρήγορα από το δέρμα, γιατί στην ουσία οι σιλικόνες δημιουργούν και κάποιο φράγμα, έτσι. Το οποίο σημαίνει ότι το κάνει και λίγο πιο καλύτερο στην υφή του και πιο
και λιγότερο δυνατό. Το επόμενο είναι το Ascorbic Acid 8% με αλφα-αρβουτίνη. Έχω μιλήσει και γι' αυτό στο βίντεο που μιλάω για τις πανάδες. Είναι ένας πάρα πολύ καλός συνδυασμός για δέρματα που υποφέρουν από πανάδες, γιατί το συνδυάζει με την αλφα-αρβουτίνη, το οποίο είναι ένα συστατικό πριν από την υδροκοινώνη, το οποίο πάλι βοηθάει στο μέλασμα, στις πανάδες, στις δυσχρωμίες, όλη αυτή την κατάσταση, γιατί εμποδίζει την παραγωγή μελανίνης στην ουσία, μαζί με την βιταμίνη C. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο συνδυασμός για δέρματα με πανάδες. Το τελευταίο, αυτό ήταν unhydrous solution, πάλι μοιάζει με λαδάκι, δεν είναι ακριβώς λαδάκι, αλλά πάλι μοιάζει με λαδάκι. Δεν χρειάζεται πολύ μεγάλη ποσότητα, 2-3 σταγόνες, έτσι, και απλώνουμε σιγά σιγά έτσι στο πρόσωπο, ανάλογα με το που θέλουμε. Το τελευταίο που έχει βιταμίνη C είναι το Ascorbic Acid Powder, το οποίο στην ουσία είναι το βαζάκι με το καθαρό ασκορβικό οξύ. Το μόνο συστατικό είναι ασκορβικό οξύ, άμα κοιτάξετε τα συστατικά. Και στην ουσία είναι το πιο σταθερό αυτή τη στιγμή, γιατί είναι σε μορφή σκόνης. Δεν υπάρχει νερό, δεν υπάρχει λάδι, δεν το έχουν αναμίξει με κάτι ώστε να χάσει τη σταθερότητά του. Έχει μέσα μία μικρή μεζούρα στην ουσία, την οποία εσύ ο ίδιος αναμειγνύεις με την κρέμα σου τη βιταμίνη C. Οπότε κάθε φορά θα είναι σίγουρο ότι θα είναι σταθερό. Αυτό είναι το πλεονέκτημα. Το μειονέκτημα φυσικά είναι ότι είναι πάρα πολύ έντονο. Είναι καθαρό ασκορβικό οξύ, μπορεί να προκαλέσει ερεθισμούς, μπορεί να μην βάλεις τη σωστή ποσότητα, γιατί δεν είμαστε cosmetic formulators, να ξέρουμε ακριβώς πόσο μπαίνει, και μάλιστα έχει ακουστεί ότι η συγκεκριμένη μεζούρα είναι πάρα πολύ μεγάλη για την ποσότητα που χρειαζόμαστε σε καθημερινή βάση. Οπότε ναι, θέλει λίγο προσοχή εκείνο το συστατικό, δεν είναι για αρχάριους, σε καμία περίπτωση δεν θα το έπαιρνα, δεν είχα βάλει ποτέ βιταμίνη C πάνω στο δέρμα, γιατί είναι πάρα πολύ έντονο, δεν θέλουμε να κάνουμε ποτέ βήματα πίσω και στην ουσία μετά να τρέχουμε να φτιάχνουμε το δέρμα μας. Λοιπόν, τώρα κάτι ακόμα που θέλω να πω είναι ότι έχουν πολλές έρευνες δείξει ότι η βιταμίνη C βοηθάει πάρα πολύ το αντιλιακό να δράσει καλύτερα, δηλαδή βοηθάει το αντιλιακό, και μάλιστα ο συνδυασμός βιταμίνη C, και φερουλικό οξύ είναι ο καλύτερος συνδυασμός μαζί με αντιλιακό για την καλύτερη προστασία από τον ήλιο. Γι' αυτό και εγώ έχω επιλέξει συνήθως, όταν έχω βιταμίνη C, να τη χρησιμοποιώ το πρωί μαζί με το αντιλιακό. Η καλύτερη περίπτωση που έχω δει αυτό το συνδυασμό συγκεκριμένα, βιταμίνη C, και φερουλικό οξύ, είναι της Paula's Choice η βιταμίνη C. Είναι πάρα πολύ καλή βιταμίνη C. Δεν την έχω εδώ. Την είχα αγοράσει πολύ παλιότερα. Μου άρεσε πάρα πολύ, αλλά είναι αρκετά ακριβή για σκέτη βιταμίνη. Αλλά είναι αρκετά ακριβή, δεν έχει καμία σχέση με τις τιμές της The Ordinary που κυμαίνονται από 5 έως 10 ευρώ. Καμία σχέση. Αλλά βέβαια είναι ό,τι καλύτερο για το δέρμα της Paula's Choice, μου άρεσε πάρα πολύ. Επίσης έχω δοκιμάσει της La Roche-Posay, δεν μου πολύ άρεσε, ένας σωληνάριος στην ουσία, νομίζω το έχω δείξει. Δεν μου πολύ άρεσε, δεν θεωρώ ότι είναι κάτι μεγάλα βήματα μπροστά από τη The Ordinary. Ποιο άλλο έχω δοκιμάσει, βιταμίνη C. Επίσης το Dear Claire's είναι πάρα πολύ καλό, από Korean Cosmetics, πάρα πολύ καλή βιταμίνη C. Δεν είναι τόσο για προχωρημένους, για αρχάριους όμως που θέλουν να ξεκινήσουμε με μία βιταμίνη C. Η Dear Claire's είναι πάρα πολύ καλές επιλογές. Σε γενικές γραμμές, κάποιος που ξεκινάει τώρα με βιταμίνη C, δεν έχει ξαναδοκιμάσει ποτέ, καλό θα ήταν να ξεκινούσε με τα παράγωγα που έχει The Ordinary και να επιλέξει ανάλογα με τη σύσταση που θέλει. Δηλαδή θέλει να είναι σε λαδάκι, μπορεί να διαλέξει το Ascorbic Tetraisopalmitate. Όπως είπα, το Magnesium Ascorbic Phosphate, το οποίο είναι σαν κρεμούλα, δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή. Ή το Ascorbic Tetraisopalmitate ή το Ethylated Ascorbic Acid, είναι και τα δύο. Το ένα είναι βέβαια oil solution και το άλλο είναι unhydrous solution, αλλά και τα δύο έχουν την υφή στην ουσία σαν λαδάκι. Και το water based είναι το Ascorbic Glucoside, το οποίο είναι πάλι πολύ ελαφρύ. Αυτά σε γενικές γραμμές για τη βιταμίνη C, πολύ ωραίο συστατικό. Μου αρέσει, μπορούμε να το κρατάμε, όπως είπαμε, προσοχή λίγο στο πώς θα το αποθηκεύουμε. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like και ένα subscribe και τα λέμε στο επόμενο. Γεια σας!